4 τύποι φίλων και 4 τέλεια δώρα για τον καθένα. Πάμε να τα δούμε. Στο νούμερο 1 έχουμε τον κουλτουριάρη της παρέας. Γι' αυτόν διάλεξε κάτι που θα το εξασκεί το μυαλό. Όπως είναι ένα επιτραπέζιο στρατηγικής ή ένα puzzle με ένα εργοτέχνης που θα τον καθυλώσει. Αναζητώ ένα επιτραπέζιο που θα εξασκήσει την κριτική μου ικανότητα, θα ενισχύσει την παρατηρητικότητά μου και θα εκτοξεύσει τα επίπεδα της νοημοσύνης μου. Στο νούμερο 2 έχουμε την ταξιδιάρα ψυχή. Αυτόν τον φίλο που όλο ταξιδεύει ή θέλει να ταξιδεύει. Σε αυτόν τον φίλο δεν γίνεται να μην του πας ένα σνακ ή ένα ψυκτικό από την Ιαπωνία, την Αμερική ή από όλο τον κόσμο. Πρόσθεσε επίσης και ένα επιτραπέζιο τσέπης για να έχει πάντα κάτι μαζί του να παίζει όσο ταξιδεύει. Έλα μωρό μου, ναι. Στην Ιαπωνία ήμουνα. Ναι, εννοείται σου πήρα σνακ από εκεί, ναι. Έχει πάρα πολλά έτσι ωραία σνακ. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσεις, ναι. Ναι, θα τα πούμε, ναι, ωραία. Νούμερο 3 και πάμε στον geek της παρέας. Σε αυτόν τον φίλο πρέπει να του δώσεις κάτι το οποίο μπορεί να προσθέσει στη συλλογή του. Όπως είναι ένα Lego, ένα Funko Pop ή μια κούπα από το αγαπημένο του σύμπαν. Φίλε, δες εδώ πέρα τι έχει. Έχει φιγούρες και... Σου άφησα το party animal της παρέας για το τέλος. Στο νούμερο 4 λοιπόν, επιβάλλεται να του πάρεις ένα επιτραπέζιο για ενήλικες όπως είναι ένα drinking game, ώστε να έχει τα απαραίτητα για να ξεκινήσει το party από το σπίτι του. Έλα, ναι, θα παίξουμε και ping pong, ναι. Όχι, δεν έχω πιει. Πολύ καλά είμαι. Ναι, εντάξει. Όποιος είναι άλλο φίλο σου, έχουμε το τέλειο δώρο για αυτόν. Για περισσότερα, μπείτε στο itoy.gr ή ελάτε από τα φυσικά μας καταστήματα.